ακούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα πάμε να φτιάξει μελιτζάνες με τραχανά και φέτα στο φούρνο, παλιά παραδοσιακή συνταγή. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στα ψώνια. Πάμε να ψωνίσουμε τραχανά. Τραχανά και μελιτζάνες. Αυτά θα είναι τα κύρια υλικά της σημερινής συνταγής. Πάμε. Για να κόψουμε δρόμο θα περάσουμε απέναντι από το ποτάμι με το ferry boat. Θα ψωνίσουμε από δύο μαγαζιά. Από ελληνικό κατάστημα τροφίμων χοντρικής λιανικής που βρίσκεται στην πόλη Bornheim και από το ρωσικό μάρκετ που βρίσκεται στα βόρεια προάστια της Βόνης. Δεν είναι και τόσο μακριά μεταξύ τους. Εδώ τώρα θα πάρουμε το ferry boat το οποίο έρχεται για να περάσουμε από την απέναντι πλευρά. Αυτός είναι ο ποταμός Ρήνος. Το ferry boat δεν έχει συγκεκριμένες ώρες αναχώρησης. Πηγαίνω έρχεται όλη την ημέρα. Είτε έχει ένα αυτοκίνητο είτε έχει 20. Φτάσαμε. Εδώ τώρα βρισκόμαστε στα βόρεια προάστια της Βόνης. Η διαδρομή διαρκεί περίπου στα 5 λεπτά αναλόγως στην κίνηση. Φτάσαμε στο Ρώσικο. Δυστυχώς στις τσακώνικες μελιτζάνες δεν είχε το ρώσικο. Πάω να δω τώρα στο τουρκικό. Δυστυχώς ούτε εδώ είχε τσακώνικες. Οπότε πήρα αυτές που βρήκα. Δεν βρίσκουμε πάντα αυτά που θέλουμε. Πάμε τώρα για τραχανά. Φτάσαμε στο κατάστημα ελληνικών τροφίμων χονδρικής και λιανικής. Μπάρμπας. Ψωνίσαμε και τα υπόλοιπα υλικά από το ελληνικό κατάστημα τροφίμων, τραχανά και φέτα, όπως και λίγη γραβιέρα. Φτάσαμε πάλι στο σημείο που θα πάρουμε το ferry boat να περάσουμε πάλι απέναντι. Οι τιμές του ferry boat είναι πεζός 1 και 30, με ποδήλατο 1 και 80, αυτοκίνητο γιοταχή με έναν οδηγό 2 και 80. Αφού λοιπόν ψωνίσαμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για να κάνουμε τη σημερινή συνταγή, μελιτζάνες, τραχανάς γλυκός, φέτα, λίγη μυζήθρα ανάλατη χωριάτικη. Αν δεν βρείτε μυζήθρα ανάλατη, βάλτε ανθότυρο.
Σχεδόν το ίδιο είναι. Ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Αυτά είναι όλα. Ίσως ρίξουμε από πάνω στο τέλος και λίγη γραβιέρα. Δεν είναι υποχρεωτικό. Αυτή, φίλοι μου, είναι μια παραδοσιακή συνταγή που τη φτιάχναν παλιά στα χωριά της Ευβοίας οι αγρότισσες όταν γυρίζαν στο σπίτι και δεν είχαν πολύ χρόνο να ασχοληθούν με το μαγείρεμα, γιατί τις είχε φάει όλη μέρα το χωράφι. Έτσι λοιπόν μελιτζάνες υπήρχαν από τον μπαχτσέ το δικό τους και είναι και η εποχή που φτιάχναν τους τραχανάδες και για να δοκιμάσω και το τραχανά αν πέτυχε φτιάχναν αυτό το συγκεκριμένο φαγητό. Τη συνταγή μου έστειλε η καλή μου φίλη Άννα Μαρία από τα Ψαχνά Ευβοίας που έχει στείλει πάρα πολλές συνταγές και σας έχω παρουσιάσει και είναι όλες τους πολύ πετυχημένες και μου γράφει η Άννα Μαρία πως αυτή η συνταγή τη θυμίζει τη γιαγιά της. Η γιαγιά της έφτιαχνε αυτό το συγκεκριμένο φαγητό. Έτσι λοιπόν μου το περιέγραψε, μου έστειλε και λεπτομέρειες και θα μπω στον κόπο να σας το φτιάξω γιατί μου ακούγεται πάρα πολύ νόστιμο. Πάμε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα κόψουμε το κοτσάνι της μελιτζάνας και θα τις κόψουμε σε φέτες πάχους 1/100 περίπου. Αν κόψουμε μια μικρή φλούδα στέκεται ωραία η μελιτζάνα και σταθερά και έτσι μπορούμε να την κόψουμε πολύ πιο άνετα. Λοιπόν, 1/100 είπαμε περίπου. Έτσι ακριβώς. Τις κόβουμε όλες σε αυτό εδώ το πάχος του 1/100 και συνεχίζουμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα και προθερμαίνεται. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα τις λαμαρίνες του φούρνου, θα στρώσουμε κάτω ένα φύλλο λαδόκολλας και θα την λαδώσουμε. Οι μελιτζάνες είναι σαν σφουγγάρια. Όσο λάδι τις δώσουμε τόσο θα πιούν. Γι' αυτό τις ελέγχουμε. Τις δίνουμε όσο θέλουμε εμείς. Αυτό εδώ είναι αρκετό. Θα στρώσουμε τώρα κάτω τις μελιτζάνες. Θα τις περάσουμε τώρα από πάνω πάλι με το πινέλο ελαιόλαδο. Όσο θέλουμε εμείς, όχι όσο θέλουν αυτές. Παλιά τις τηγανίζαν τις μελιτζάνες και ρουφούσαν πάρα πολλά λάδια. Δεν το θέλουμε. Από κάτω λαδώσαμε τη λαδόκολλα, από πάνω τις περάσαμε με ελαιόλαδο. Στο φούρνο να πάρουν χρώμα, να μισοψηθούν. Και επειδή ψήνουμε στον αέρα μπορείτε να βάλετε παράλληλα 2 ταψιά στο φούρνο. 15-18 λεπτά τις έπισα περίπου τις μελιτζάνες στο φούρνο. Έτσι αφού πήραν αυτό το χρωματάκι έχουν μισοψηθεί. Θα βάλουμε μία στρώση τώρα κάτω στο ταψάκι, ίσο πυρέξ, ίσο στρόγγυλο ταψί, ό,τι θέλετε. Θα βάλουμε πρώτα μία στρώση κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Θα τις αλατοπιπερώσουμε. Αφού έχουμε στρώσει τις πρώτες μελιτζάνες στο ταψί, τώρα θα ρίξουμε από πάνω τραχανά. Θα το μοιράσουμε στα 3. Το ένα μέρος να είναι περισσότερος, αυτός που θα πάει από πάνω, να είναι λίγο περισσότερος από ό,τι οι άλλοι, γι' αυτό τον έχω χωρίσει έτσι. Εκεί μέσα είναι ο περισσότερος, οπότε θα ρίξουμε τώρα από πάνω το τραχανά. Και θα συνεχίσουμε με μία στρώση μελιτζάνας. Πάρα πολύ απλά. Θα αλατοπιπερώσουμε πάλι. Ο τραχανάς συνήθως είναι ανάλατος, γι' αυτό κανονίστε την ποσότητα του αλατιού που θα ρίξετε. Πιπεράκι φυσικά. Απλά πράγματα και νόστιμα. Συνεχίζουμε με τον τραχανά. Αυτά ήταν φαγητά να χορταίνει όλη η οικογένεια. Με λίγα υλικά, αλλά με πολύ όγκο.
Έτσι τώρα θα συνεχίσουμε και θα τελειώσουμε με τραχανά από πάνω. Έχω βάλει και τις τελευταίες μελιτζάνες στην επάνω στρώση. Θα τις αλατίσουμε τώρα και αυτές. Πιπέρι. Ήταν λίγες μελιτζάνες παραπάνω, οπότε έβαλα μερικές διπλές μία πάνω στην άλλη, δεν πειράζει αυτό καθόλου. Και τώρα το μεγαλύτερο μέρος του τραχανά που κρατήσαμε για το τέλος θα το στρώσουμε ομοιόμορφα από πάνω. Έχουμε μετρήσει τον τραχανά με φλιτζάνια. Όσα φλιτζάνια μετρήσαμε, τη διπλάσια ποσότητα θα βάλουμε σε νερό. Εγώ μέτρησα με αυτό το φλιτζάνι και ο τραχανάς ήταν 3 φλιτζάνια γεμάτα, οπότε θα βάλω 6 φλιτζάνια γεμάτα νερό. Εδώ είναι 4 και άλλο ένα 5. Το έκτο θα το βάλουμε αργότερα. Ρίχνουμε το νερό σιγά σιγά να μην μας φύγει ο τραχανάς. Έτσι ακριβώς. Θα πρέπει το νερό να σκεπάζει το τραχανά. Στη συνέχεια θα στρώσουμε ένα φύλλο αντικολλητικό χαρτί πάνω από το ταψί και θα το σταθεροποιήσουμε με αλουμινόχαρτο. Όπως είναι τώρα θα το βάλουμε στο φούρνο και θα το ψήσουμε περίπου για 45 λεπτά. Θα σας πω μετά ακριβώς πόση ώρα ψήθηκε. Στα 20 λεπτά θα ανοίξουμε το αλουμινόχαρτο και θα ρίξουμε μέσα το υπόλοιπο νερό. Θα το αφήσουμε σκεπασμένο για άλλα 10 λεπτά και μετά θα ρίξουμε από πάνω τη φέτα. Έχω θρηματίσει τη φέτα και θα προσθέσω και τη μυζήθρα. Μυζήθρα φρέσκια ανάλατη. Τώρα φέτα κανονίστε πόσοι θα βάλετε. Εγώ θα σας δώσω φυσικά αναλογίες, αλλά αν θέλετε να βάλετε περισσότερο ή λιγότερο μπορείτε να το κάνετε. Εγώ έχω βάλει 300 γραμμάρια φέτα και 200 γραμμάρια μυζήθρα. Έμεινε για περίπου 40 λεπτά στο φούρνο, σκεπασμένο με το αλουμινόχαρτο. Μετά το πρώτο 20 λεπτό πρόσθεσα το νεράκι που είδατε. Τώρα θα το ανοίξουμε χωρίς να καούμε. Και θα προσθέσουμε από πάνω τη φέτα με τη μυζήθρα. Έτσι θα τη μοιράσουμε να πάει παντού ομοιόμορφα. Προαιρετικά μπορούμε τώρα να τρίψουμε από πάνω και λίγη γραβιέρα. Έτσι, χωρίς να είναι αναγκαίο, όποιος θέλει. Εγώ θα ρίξω έτσι για λίγο παραπάνω γεύση και ας μην το γράφει συνταγή. Πάμε τώρα να ψήσουμε για περίπου 10 λεπτά ή ώσπου να ροδοκοκκινήσει το τυρί από πάνω. Πω, ένα χρώμα. Τέλειο, τέλειο. Μου σχομυρίζει. Μου γράφει η φίλη μου η Άννα Μαρία ότι αυτό τρώγεται χλιαρό. Τώρα ζεματάει. Θα το αφήσουμε να χλιαρίνει και μετά θα το κόψουμε. Λίγη υπομονή. Το άφησα και στάθηκε για 1 ώρα. Είναι ζεστό ακόμη, αλλά νομίζω ότι έχει τώρα την ιδανική θερμοκρασία να το κόψουμε. Πολύ ωραίο κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι έκοψα. Έτσι ακριβώς. Οι στρώσεις της μελιτζάνας, του τραχανά, της φέτας. Πάρα πολύ ωραίο μου φαίνεται. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό το φαγητό μπορούμε να το συναδεύσουμε με μπύρα ή με κρασάκι, ό,τι αρέσει στον καθένα. Λόγω της ζέστης εγώ θα πιω μια μπύρα. Στην υγειά μας φίλοι μου, να είμαστε καλά. Πάρα πολύ ωραία κόβεται.
Έχουν δέσει τώρα τα υλικά μεταξύ τους, κρυώνοντας. Είναι χλιαρό το φαγητό. Δεν πολύ πίστευα ότι θα είναι τόσο νόστιμο αυτό το φαγητό όπως μου το περιέγραψε η καλή μου φίλη Άννα Μαρία από τα Ψαχνά Ευβοίας. Αν δεν το δοκίμαζα δεν θα το πίστευα. Τώρα όμως το διαπιστώνω ότι είναι πεντανόστιμο. Ένα πολύ απλό και τόσο νόστιμο φαγητό. Ευχαριστώ πολύ τη φίλη μου Άννα Μαρία που μου έστειλε αυτή τη συνταγή και τη μοιράστηκε μαζί μας. Μια πάρα πολύ παλιά παραδοσιακή συνταγή που πλέον σήμερα δεν πολύ συνηθίζεται. Σας συνιστώ όμως να τη φτιάξετε οπωσδήποτε. Αξίζει τον κόπο. Μήπως έχετε κι εσείς καμιά ξεχασμένη συνταγή σε κανένα παλιό σεντούκι από τη γιαγιά σας, από τη μητέρα σας? Να μου τη στείλετε και εγώ θα φτιάξω ένα ωραίο βίντεο για να μην ξεχνιέται η παράδοση. Να είστε καλά φίλοι μου, μέχρι το επόμενό μας μαγειρικό ραντεβού.